είναι? Τη δουλειά να τραβήξεις, Παναγία. τη δουλειά μας. Το σπάρτιά μας. Τι εκεί πίσω, πες μου τι είναι αυτό. Και είναι διακόπτης προβολής. Εγώ πάω ξαναίσω. Δεν φοβάμαι να ξέρω τι κάνω. Το πίναγα πίσω. Ναι, το κάνεις έτσι. Πάνω στην εκκλησία είναι και στην εκκλησία. Το εκεί δεν Α, ναι, μπράβο, ναι. το ανοίγεις και κάνεις δύο διακοπτάκια για να βάλει προβολή. Βάλα αγκουράκια στο πρόσωπό σου, τις όλες, θυμάσαι. Γελάει. Τώρα θα κάνει το 30. Όχι αυτά, τις ταινίες της χάρτινες έχουν κι άλλες χάρτινες. Κάπου μέσα υπάρχουν κι άλλες χάρτινες. Αυτή που έχεις και την άλλη εκεί που κάτω από το αυτό. Η ζηλοτέιπ. Ω, τα κορίτσια, τα μούχα, τα μούχα. Πάρε κορίτσια, εμένα παίρνεις ρε. Εμένα παίρνεις ρε. Εμένα παίρνεις ρε. Εδώ κοιτάνε, εδώ κοιτάνε. Εδώ κορίτσια, τον Πάρκουλη. Κοιτάνε από τη μουλασπορία κατευθείαν τα μικρά.